Πάμε. Ονομάζομαι Αθανασόπουλος Λεωνίδας. Είμαι από το χωριό Κατοχή, Μεσολογγείο, και θα σας πω ένα ποίημα για το χωριό μου που έχω γράψει. Έτσι. Στη δεξιά όχθη του αχυλώου ποταμού, περίπου στις εκβολές που λένε, είναι χτισμένο ένα χωριό που Κατοχή το λένε. Πάνω στο λόφο τον ψηλό είναι το χωριό χτισμένο, καμαρωτό και χίλιο τραγουδισμένο. Χωριό μου εσύ περήφανο, χωριό μου πενεμένο, χωριό μου αγαπητό και χίλιο τραγουδισμένο. Στις ομορφιές τα κάλλια σου όσο έχουν περπατήσει και σένα πάντα θα μιλούν σε όλη τη ζήση. Αξιοθέατα έχεις πάμπολα, έχεις τα εξοπλίσια, τις ινιάδες, τις εκρουγιαλιές, τα κάσα στα δεβίσια, στον κάμπο τον απέραντο που όλα προσυνίζουν, τα σπαρτά διάφορα και τη ζωή χαρίζουν.